Πάμε. Αρχίζει η λήψη. Λοιπόν, εδώ καλά είμαι. Εδώ είστε, ναι, αν και είσαι πολύ κοντά. Εδώ αλλά... καλά είμαι, πάμε και πίσω. Εδώ καλά είμαι. Θεούλη μου, λέγε. Είμαστε στο Bristol Hotel. Εδώ θα μείνουμε για 3 μέρες. Κάποιοι θέλουν να φύγουν, αλλά δεν μας ενδιαφέρει γιατί τελικά θα μείνουν όλοι εδώ. Ναι, καλά. Μην μιλάς εσύ. Αρχίζει το πρόγραμμά μας στις 4 παρά 10. Μην μιλάς. Συγγνώμη. 4 παρά 10. Θα ξεκινήσει το πρόγραμμά μας με μια εκδρομή με βαπόρι στο Βόσπορο για να καθορίσουμε τις σημαδούρες και τις σημαίες, λέω εγώ τώρα, που θα περάσουμε. Ελπίζω να είναι όλα καλά. Θα υπάρχουν στον αγώνα, μάθαμε 1300 άτομα. Εγώ κάπου είδα 1715. Μην μιλάς. Συγγνώμη. Θα ανεβάσανε γιατί άλλαξαν τα νούμερα. Ναι. Συγγνώμη που επεμβαίνω στη συνέντευξη. Τι θα γίνει δηλαδή τώρα, τι θα γίνει. Αφέντρα. Μην μιλάς. Πέντρα. Το μωρό με εκεί, μη μας πίσω. Άρα, εγώ ήθελα να μείνω στο Άρια Hotel γιατί υπάρχει ένα σημαντικός λόγος, πολύ σημαντικός λόγος. Είναι ψηλός, λίγο μαυρούτσικος, ψηλό ένα κεφάλι. Αυτόν εκεί τον είδες. Αυτόν εκεί τον είδες. Thank you very much. Και της παίρνει το παγωτό. Φαντάζεσαι. Και αυτές οι μαύρες που λες με ήθελε, το είδα από την Το είδες, στο βλέμμα του. Ναι. Νομίζω χάθηκε ένας έρωτας. Ψηλός και είχε κάτι που σπάσει, φαινόταν από την μπλούζα του μεταξύ. Ήταν πολύ ωραίος. Δεν ξέρω αν ήταν εκεί γιατί είχε άλλους 2 δίπλα. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μπορεί να είναι μπάι. Αν είναι μπάι, του ήτανε. δεν έχω πρόβλημα, αν είναι μπάι. Αν είναι μπάι δεν θα περάσει άσχημα, κοπελιά. Είσαι μαύρο, δεν τον αλλάζω. Συγγνώμη κιόλας, θα το ζήσω κι αυτό. Δεν γίνεται. Τούρκος και μπάι, μωρή. Δηλαδή, πόσο πια. Αυτό το βίντεο, πρόσεξε, θα βγει έξω. Όχι, δεν παρακαλώ. Όχι, καταλαβαίνεις, έχουμε πρόβλημα. Εντάξει. Θα βάλω τα γυαλιά μου, πας και αλλάξω. Τέλος λήψης. Όχι, έχεις κι άλλα να πεις. Κατάλαβα. Λοιπόν, τον Αύγουστο θα καθοπεράσει στο σχολείο της. Βέβαια, αυτά είπαμε στο Βόσπορο. Στη Θεσσαλονίκη. Τέλος πάντων. Δεν θέλω να μιλήσω, αλλά να δώσουμε την κολλητή μου.